Μίγκατσα, μοντόμ. Θα κάνουμε ό,τι χρειάζεται, μα δεν θα δώσουμε χρήματα. Αυτή ήταν η θέση του Βίκτορ Όρμπαν για την υπόθεση με τους μαθητές Ρωμά της πόλης Γκιογκονσπάτα. Το ανώτατο δικαστήριο της χώρας επιδίκασε αποζημιώσεις σε μαθητές Ρωμά, διότι υποχρεώθηκαν να κάνουν μάθημα σε ξεχωριστές τάξεις από τους άλλους μαθητές. Όμως, οι γονείς των 60 μαθητών βρήκαν στους λογαριασμούς τους 2.300 ευρώ για κάθε παιδί. Οι περισσότεροι θέλουν να ανακαινήσουν το σπίτι τους. Ο πρόεδρος των Ρωμά της περιοχής υποστηρίζει πως αυτή είναι μόνο μία από τις πολλές διακρίσεις εις βάρος της μειονότητας. Πολλοί Ούγγροι δεν πουλούν ούτε νοικιάζουν σπίτι σε Ρωμά. Το 2004, ο πρώην διευθυντής του Δημοτικού Σχολείου, Νεκτσέι Ντεμέτερ, άρχισε να διαχωρίζει τους μαθητές σε Ρωμά και μη Ρωμά. Τα παιδιά των Ρωμά δεν μπορούσαν να χρησιμοποιήσουν την πισίνα, το γυμναστήριο, ούτε είχαν δικαίωμα συμμετοχής σε σχολικές εκδρομές. Η Μπεατρίς έγινε κομμότρια, όμως το όνειρό της ήταν να γίνει δασκάλα. Πιστεύει πως δεν τα κατάφερε, γιατί πάντα την αντιμετώπιζαν ως παιδί δεύτερης κατηγορίας. Όταν είχε χαλάσει η τουαλέτα, πήγαμε σε εκείνη που χρησιμοποιούν τα παιδιά των Ούγγρων, όμως οι δάσκαλοι μας το απαγόρευσαν. Η υπόθεση πήρε μεγάλη δημοσιότητα και έφερε σε δύσκολη θέση την Ουγγρική κυβέρνηση, η οποία και κατηγορήθηκε για ρατσισμό. Πλέον ο διαχωρισμός των μαθητών στο σχολείο της Γκιονγκιοσπάτα έχει σταματήσει, όμως πολλοί Ρωμά επέλεξαν να πάρουν τα παιδιά τους από το σχολείο. Αυτή είναι μία από τις τάξεις όπου έκαναν μάθημα τα παιδιά των Ρωμά χωριστά από τα υπόλοιπα. Το 2018 ανακαινίστηκαν όλες οι τάξεις του σχολείου εκτός από αυτές τις δύο. Τώρα μία ΜΚΟ συγκεντρώνει χρήματα για να τις ανακαινήσει.